Γεια σας παιδιά, με λένε ή αλλιώς μας λένε LJ People GG και θα παίξουμε Scary Maze. Ας ξεκινήσουμε. Το κανάλι, για να σε υπενθυμίσω, το έχω μαζί με έναν φίλο μου, τον Γιώργο, και εμένα Γιώργο με λένε. Έχουμε και δυο όνομα τρομάρα μας. Και κάτω από αυτό το βίντεο, το Scary Maze, θα δείτε το άλλο μου κανάλι που είναι μόνο δικό μου, αλλά με βοηθάει μερικές φορές. Κάνει τον cameraman ο τέτοιος, ο Γιώργος, ο φίλος μου στα βίντεο. Γι' αυτό και με βοηθάει, γιατί θέλει. Και θα το δείτε κάτω στην περιγραφή, και όποιος θέλει ας πάει να κάνει ένα like και ένα subscribe. Λέγομαι Smash Player. Λοιπόν, τώρα πάμε, γιατί θα ακούσει το γαμό. Πώς είναι, δεν πλύνει τα δόντια της ρε φίλε, εντάξει τώρα, έλεος. Πλύνει τα δόντια μωρή, έλεος, κοίτα πως είναι η φάτσα, δεν μπορώ να τη βλέπω ρε φίλε, εντάξει. Λοιπόν, ακούστε, ήμασταν οι LJ People GG και θα κάνουμε συνέχεια βίντεο μαζί, αλλά το πρόβλημα είναι ότι σήμερα δεν μπορούσε για λόγω προβλημάτους που πρέπει να πάει κάπου, προβλήματος τέλος πάντων. Άρα έκανα μόνος μου αυτό το βίντεο που ήταν το πρώτο βίντεο μου, το Scary Maze Game. Ήμασταν οι LJ People GG και αντίο σας παιδιά!